Τιλί, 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 Τη λουλουδένια σάρκα σου, τη λουλουδένια σάρκα σου, σκέφτομαι δακρυσμένη τη σάρκα απ' το ροδάκινο κι απ' τον κορίδα σου. Την κάθε σάρκα που σαν μυστικό κρατάει τη μοίρα της μέσα στο αίμα ή στο λουλουδένια σάρκα σου. Με σκέπασες όλη με φιλαράκια πορτοκαλιάς. Τις μικρές αυλές που περπατούσα, τις σκέπασε η δροσιά. Και τα πράγματα που άγγιζα, τα σκέπασε η δροσιά. Κι ύστερα έπρεπε μόνη μου να περπατήσω στις μικρές αυλές που μ' έμαθες να περπατώ, με ένα φιλαράκι πορτοκαλιά στο στόμα. Με τι πικρά φύλλα μ' είχε σκεπάσει. Στο Μεξικό, στο Κολοράντο, στον Αμαζόνιο, σ' ώρες αργίας όξω από εδώ, κάθονται και σκέφτονται τα μικρά μυρμήγκια. Γιατί να υπάρχει, γιατί να υπάρχει ο μέγας μυρμηγκοφάγος. Τι θέλει στην Αμερική το ασχετό ζώο. Κι αν ήσυχα στριφογυρνούν μες στις υπόγειες δαντελένιες φωλιές τους, αργά ή γρήγορα θα βγουν, θα αρχίσουν τα τρεχάματα για το ένα και για τ' άλλο. Γιατί να υπάρχει, γιατί να υπάρχει ο μέγας μυρμηγκοφάγος. Πάνω στη φούρια τους θα τα περιλάβει το ακαταλαβιστικό και θα τα κάνει μια χαψιά αρσενικά, θηλυκά και παρθένα, διάραμη δίνοντας για τις φτωχές τους σκέψεις, αφήνοντας στη μέση όλες τους τις δουλειές. Το λινάρι το σπέρνουνε και μετά το ξελινίζουνε και το βάνουνε στη θάλασσα και το βγάνουν απ' τη θάλασσα και σκουλίδες το κάνουνε και στον ήλιο το βάνουνε και μετά το κοπανίζουνε και μετά το μαγκανίζουνε. Θρουμπιά, θρουμπιά το κάμουνε, τα θρουμπιά τα κοπανίζουνε και μετά το λιναρίζουνε. Έπειτα το σπνοχωρίζουνε και μετά το τουλουπιάζουνε και στη ρόκα το βάνουνε και το γνέθουνε. Απ' τα δράχτη το τυλιγαδίζουνε και το βράζουνε ένα λευκάνι και το βράζουνε ένα λευκάνι. Στην ανέμη το βάνουνε
να το καλαμίσουνε, νήμα το κάμουνε, στα μασούρια το βάνουνε, το λινάρι το διάζονται κι ύστερα το βάνουνε στο αντί για να το φάνουν, στο αντί για να το φάνουν. Στάσου πρώτα να σου πω του λιναριού τα πάθη κι ύστερα μετρός. Δεν έχω χρήμα, δεν έχω χρήματα, δεν έχω χρήματα. Δεν έχω χρήματα, δεν έχω χρήματα. Δεν έχω χρήματα, δεν έχω χρήματα. Δεν έχω χρήματα. Θα σας πληρώσω όμως με χαρτοπόλεμο. Έτσι, να καταλάβετε κι εσείς αποκριές. Μήπως θα προτιμούσατε σερπαντίνες? Ιδιολαγή, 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 ιδιολαγή. Κυνηγούσα όπως πάντα δυο λαγούς μαζί. Ο ένας χωθήκε μες στο λαγούμι του, ο άλλος ταχύτερος πήρε τα όρητα βουνά κατά πόδι του κι εγώ όλη μέρα, ώσπου χάθηκε. Γιατί να γίνεται πάντα έτσι, γιατί κανείς να μην πιάνει δυο λαγούς μαζί, γιατί κανείς να μην πιάνει δυο λαγούς μαζί, γιατί κανείς να μην πιάνει δυο λαγούς μαζί, γιατί να μην πιάνει έστω Ένα παιδί δεν το βρίσκανε ποτέ στο κρυφτό. Ποτέ του δεν τα είχε φυλάξει. Λοιπόν το ζηλεύανε τα άλλα παιδιά και όταν μια μέρα επιτέλους το ξετρυπώσανε και το φτύσανε, βάλαν τα δυνατά τους να του κρυφτούν τόσο τέλεια που στον αιώνα τον άπαντα να μην τα βρει. Δεν τα βρήκε ποτέ. Δεν τα ξανάδαν οι μάνες τους. Είχανε βρει την τέλεια κρυψώνα. Ζει ο μονοκέρος, ζει ο μονοκέρος, ζει ο μονοκέρος, ζει. μονοκέρος. Ζουνε ωστόσο και τα κουνέλια, με μουστάκια παλώμενα, με ματάκια περίτρωμα, γίνονται περισσότερα με την κάθε μέρα. Μονοκέρος. Ώσπου η μοναξιά του μονοκέρου καταντάει μυθική στα βουνά. Μονοκέρος. Ζει ο μονοκέρος, ζει ο μονοκέρος, ζει. Είχαν τις τσέπες τους γεμάτες λέει, ενώ δεν ήταν Ρουμάνοι. Σε σταυρόλεξα έλεγα θα τα είχαν βρει. Μου έδωσαν κάμποσα περιμένοντας ρέστα. Η δραχμούλα που είχα μου φαινόταν πολύ και ταυτόχρονα λίγη. Την είχα από την πίτα από την πρωτοχρονιά. Τους την έδωσα πάντως και φύγανε ευχαριστημένοι. Αυτοί οι άνθρωποι, που δεν είναι Ρουμάνοι, ολοένα πληθαίνουν και οι δραχμούλες του κόσμου καταλήγουν στις τσέπες τους φυσικά, ακόμα και εκείνες που είναι από την πίτα, γιατί τα μάτια τους έχουν έναν τρόπο μυστήριο να σε κοιτάζουν, περιμένοντας ρέστα. Αν εσύ δοκιμάζεις να τους πληρώσεις με λέει, από μέσα σου τρέμοντας, παριστάνοντας τάχα μου πως το θεωρείς φυσικό, κατευθείαν σου λένε να τα βάλεις εκεί που τα βρήκες, δηλαδή στα σταυρόλεξα. Θα έρθει καιρός που κανείς πλέον τίποτα δεν θα μπορεί να πληρώσει και ούτε μία δραχμούλα μαγάριστη δεν θα υπάρχει να μπει μέσα στην πίτα. Και αυτοί οι άνθρωποι
που δεν είναι Ρουμάνοι θα κυβερνήσουν τον κόσμο. Η γυναίκα κινείται δονούμενη αδιάκοπα, όπως δονούνται μέσα στα δάση, πάνω από φύλλα και πάνω από άνθη, τα ζωηρά κολυβρία της Καραϊβικής. Οι κινήσεις της κόβονται αδιάκοπα, σαν να βρίσκουν στα κάγκελα ενός κλουβιού, που το σχήμα του ασαφές στην αρχή καθορίζεται εν τέλει από τις κινήσεις και μόνο της γυναικός. Ο άντρας κοιτάζει σιωπηλός τη γυναίκα. Πότε φέρνει το πρόσωπό του πολύ κοντά στο κλουβί και την κοιτάζει εξεταστικά. Η γυναίκα ηρεμία κινητή και σωπαίνει. Τα μάτια της μεγαλώνουν και σιωπηλά οικετεύουν. Μετά ο άντρας αποτραβιέται. Τη γυναίκα αρχίζει ξανά να κινείται δεδομένη όπως και πριν. Το παιχνίδι συνεχίζεται ατελείωτες ώρες, ώσπου η γυναίκα σαν πουλί που εν πτήση χτυπά σε ένα τείχο πέφτει απότομα κάτω στο πάτωμα που μένει πια ακίνητη. Μα στην ακινησία της υπάρχει ένας παλμός από 1000 πουλιά και στη σιωπή της ένας ήχος τόσο όξης που δεν τον ακούς πια, μα τον νιώθεις ψηλά στον αέρα. Κι όλοι αρχίζουν να νιώθουν πως τώρα κάτι οπωσδήποτε θα συμβεί. Κι αλήθεια, η γυναίκα πετάγεται με τεράστια όρμη στον απέναντι τοίχο, ανοίγοντας μέσα του καθώς τον διαπερνά μια τρύπα ακριβώς στο σχήμα του σώματός της. Μπροστά σε αυτή την τρύπα στέκει πια ο άντρας και βλέπει ένα γαλάζιο λιβάδι, όπου η γυναίκα τρέχοντας το διασχίζει, όλο ένα πιο γρήγορη κι όλο ένα μικρότερη, ώσπου ανάλαφρη βρίσκεται να πετά στον αέρα, ακριβώς όπως ένα πουλί. Ω άνδρες Αθηναίοι, Κορίνθιοι, ψυχίατροι και άλλοι, με σακατέψατε. Σ' αυτό που ρωτούν δάκρυσμένες οι φράουλες, θα απαντήσουν μια μέρα τα ρόδια με γέλια. Χειμωνιάτικα ενίγματα για καρύδια, για κάστανα, θα τα λύσει μια άνοιξη απλά με λουλούδια. Θα μιλήσει μια μέρα ο Νοέμβρης το Μάρτιο, θα απαντήσει ο Δεκέμβρης το Μάη. Μα εγώ δεν θα βρίσκομαι εκεί, δεν θα βρίσκομαι εκεί για να ακούω. Μα εγώ δεν θα βρίσκομαι εκεί, δεν θα βρίσκομαι εκεί. Με τις φράουλες μιας άνοιξης περασμένης θα έχω περάσει, με τα μυστήρια καρύδια, τα ανεξιχνία στα κάστανα.